Με στόχο την αισθητή μείωση των εξόδων για τον οδικό φωτισμό, ο Δήμος Ιδαλίου προχωρεί στην αντικατάσταση των υφιστάμενων λαμπτήρων με λαμπτήρες LED. Σήμερα το Δάλι καταβάλει €500.000 ετησίως για τον οδικό φωτισμό. Η οικονομική κρίση οδηγεί τους πάντες στην εξοικονόμηση πόρων και στην αναζήτηση εναλλακτικών πηγών. Ο Δήμος Ιδαλίου δρομολογεί την αντικατάσταση των λαμπτήρων του οδικού φωτισμού με άλλους, οι οποίοι εκτός από την εξοικονόμηση χρημάτων στον προϋπολογισμό θα συμβάλλουν και στην προστασία του περιβάλλοντος. Μέσα σε 3-4 χρόνια η επένδυση να αποπληρωθεί και για τα υπόλοιπα 10 με 12 χρόνια ο Δήμος Ιδαλίου θα έχει να εξοικονομεί €250.000 το λιγότερο. Τα έξοδα για την ηλεκτροδότηση των δρόμων του Δήμου Ιδαλίου ανέρχονται σήμερα στο €500.000 το χρόνο, που ισοδυναμεί περίπου με το 15% του συνόλου των εξόδων του προϋπολογισμού. Την ερχόμενη Τρίτη ο Δήμαρχος Ιδαλίου θα έχει συνάντηση με λειτουργούς της Αρχής Ηλεκτρισμού Κύπρου για να συζητήσουν το όλο θέμα. Στο Δήμο Ιδαλίου υπάρχουν συνολικά 3.500 λαμπτήρες οδικού φωτισμού. Ότι είναι κρίμα αυτούς τους δύσκολους καιρούς που περνούμε να μην βρούμε τρόπους αυτές τις στρεβλώσεις, αν θέλετε, να τις περιορίσουμε, να λύσουμε έτσι ώστε να ανασάνει η οικονομία και να δώσουμε χρήματα στην αγορά έτσι ώστε να ανοίξουν και θέσεις εργασίας. Τα τελευταία χρόνια η τεχνική των λαμπτήρων LED εξελίσσεται με αλματώδεις ρυθμούς. Σύμφωνα με ειδικούς, έχουν πολλά πλεονεκτήματα, ανάμεσα στα οποία και η υψηλή φωτεινή ένταση, η οικολογική συμπεριφορά, η μεγάλη διάρκεια ζωής και η πολύ χαμηλή κατανάλωση ενέργειας.